Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα παρέα με το Scrooge πάμε να φτιάξουμε μπακαλιάρο σκορδαλιά καλύτερο και από τηγανιτό. Και για να μην ψάχνετε να βρείτε τα υλικά θα σας το κάνω ακόμα πιο εύκολο. Μπαίνοντας στην εφαρμογή του Scrooge στο eFresh θα βρείτε όλα τα υλικά της συνταγής που θα χρειαστείτε. Κάτω στην περιγραφή θα σας έχω το σύνδεσμο με τη λίστα των υλικών. Θα κόψω 600 γραμμάρια ξαλιμπυρισμένο μπακαλιάρο 3 με 4 εκατοστά το κάθε κομμάτι. Θα χρειαστώ ένα μπολ, 250 γραμμάρια μπύρα ή μια κούπα, 100 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 3 τέταρτα της κούπας, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 1 τέταρτο κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σε σκόνη, μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη και λίγο φρυσκοτριμμένο πιπέρι. Και το χτυπάω πάρα πολύ καλά να ομογενοποιηθούν όλα τα υλικά. Σε ένα σαραντάρι ταψί κουζίνας θα βάλω μια λαδόκολλα. Σε ένα μπολάκι έχω βάλει 200 γραμμάρια φρυγανιά ή μια κούπα και 3 τέταρτα. Και τι θα κάνω, θα πάρω ένα κομμάτι μπακαλιάρο, θα το βουτήξω μέσα στο χυλό και από τη μία και από την άλλη. Θα το σηκώσω λίγο να στραγγίξει και απευθείας μέσα στη φρυγανιά. Πανάρουμε πάρα πολύ καλά και από τις δυο πλευρές και απευθείας στο ταψάκι μας. Και πάμε να συνεχίσουμε με τα άλλα κομμάτια. Πείτε μου κάτω στα σχόλια, εσείς φέτος θα φτιάξετε μπακαλιάρο στο σπίτι σας? Και το τελευταίο κομμάτι. Θα ρίξω λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Θα τα γυρίσω και από την άλλη. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία και από την κάτω πλευρά, ρίχνοντας λίγο ελαιόλαδο. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς στον αέρα για περίπου 20 με 25 λεπτά. Και το ταψί θα το βάλω στη μεσαία σχάρα. Καλό μας ψήσιμο. Όση ώρα ψήνεται ο μπακαλιάρος, πάμε να ετοιμάσουμε τη σκορδαλιά. Μπολ πάνω στον πάγκο. 800 γραμμάρια βρασμένες πατάτες ή 5 με 6 μέτριες. Θα τις πολυτοποιήσω πάρα πολύ καλά. Το αφήσω στην άκρη και σε ένα πολυκόφτη. Θα ρίξω 150 γραμμάρια ελαιόλαδο ή 3 τέταρτα της κούπας. 3 σκελίδες σκόρδο. 2 κουταλιές σούπας ξύδι. Θα χρειαστώ χυμό από μισό λεμόνι. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Και τέλος φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και χτυπάμε πάρα πολύ καλά. Τώρα θα προσθέσω το μείγμα σιγά σιγά. Ρίχνω λίγο και ανακατεύω. Ωραία, για να δοκιμάσω, να δω μήπως θέλει τίποτα ακόμα. Είναι ακριβώς, είναι η απόλυτη σκορδαλιά. Έχουμε βγάλει τα μπακαλιαράκια μας και πάμε τώρα να στήσουμε λαδόκολλα, πατατούλες, μπακαλιάρο, λεμόνι. Τώρα θα βάλουμε σκορδαλιά. Και έχω κόψει λίγο φρέσκο κρεμμυδάκι, έτσι για το χρώμα και είμαστε έτοιμοι. Και τώρα ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε. Τι θα κάνω, θα πάρω ένα μικρό κομμάτι μπακαλιάρο, το καλύτερο σημείο. Ούτε λαδίλα, είναι απλά εκπληκτικό. Είναι τραγανό όσο πρέπει και πεντανόστιμο. Νίκο, φοβερό. Φοβερό να δοκιμάσεις. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Θέλω όλοι να φτιάξετε αυτόν τον υπέροχο μπακαλιάρο και τη σκορδαλιά. Είναι απλά εκπληκτική. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.